What day is that, do you think? Pamela. Etimi. Turn that not the lady over. Άμα θέλετε να λέτε κάτι, εγώ μπορώ να μεταφράζω. Τι θέλουν αυτοί, αυτό είναι κάτι, είναι, φαίνω τσιπρίγκιπες συγνωσού με μετάξι. So she is weaving the pattern of the princess of the Knossos palace. And she's weaving this pattern. Είναι μια τυχογραφία από την Κνωσό. This is a mural at the Knossos palace. Που το έχουμε αντιγράψει και το κάνουμε με μετάξι για, για το τραπέζα. So she has copied the pattern from the walls of Knossos and she is weaving a tablecloth. Και πόσα χρόνια ασχολείστε με το αντικείμενο? Το αντικείμενο ασχολούμαι από τα 14 μου. She has been doing this since she was 40 years old. Και μάθατε έτσι από κάποια γιαγιά, μαμά? Από τη μαμά και τη γιαγιά. Her tutors were her mother and her grandmother. Δεν το άφησα ποτέ, παρόλο που εργαζόμουν. Δεν ήταν η κύρια απασχόληση αυτό. Ήμουν υπάλληλος, αλλά το συνέχιζα, επειδή μου άρεσε. So she has been doing this as a hobby. Δεν ήθελα να χαθεί η παράδοση. So that the tradition was not lost. She had another job, but she wanted to keep the tradition going and she did this. Αυτή η τεχνική που τώρα παίρνετε λέγεται τριοπαντήτηρο. Δηλαδή, πατούμε για να το φάνουμε, η όψη του είναι από κάτω. Δηλαδή το σχέδιο θα βγει από κάτω, το φαίνουμε από πάνω, το λέμε τριοπαντήτηρο επειδή πατούμε μία πατητήρα και τρεις είναι κάτω. Okay, so τριοπαντήτηρο is the name of the technique. The pattern is beneath, we cannot see it right now. And trio is from three, and because she is pressing one from the top and two from the sides. Και τώρα έχετε κάποια κόρη, εγγονή? Έχω κόρη, αλλά δεν ασχολείται. Her daughter is not interested to... Δυστυχώς. Δυστυχώς πολλοί λίγες ασχολούνται τώρα και είναι κρίμα να χαθεί. And she is sad because very few people are still keeping the tradition. Αυτή η τεχνική, αλλά... Η τεχνική αυτή είναι μόνο των Ανογείων ή... Όχι, είναι γενικά στην Κρήτη και στην άλλη Ελλάδα, αλλά δεν ξέρω, δηλαδή τα σχέδια είναι κάπως διαφορετικά και δεν τα φαίνουν όλα, ας πούμε, όπως είναι αυτά που είναι κάτω, όπως είναι άλλα που φαίνεις, κάνεις τα σχέδια με το πόδι, δεν φαίνονται παντού, αλλά και στην άλλη Κρήτη. So this technique is all around Crete, you can find it in some other places in Greece. But the patterns are local, so they're inspired from local themes. It's unusual that they actually embroider it and then do the weft threads afterwards. I've never seen it done like that. Λέει η κυρία, πλέκει μετάξι σε εργαλείο στην Γερμανία, αλλά αυτή την τεχνική δεν την έχει δει. Λέει ότι πρώτα το κεντάτε και μετά... Αυτή το κεντάτε, πρώτα φέρνουν αυτό και μετά το κεντούνε. Ναι, ή δεν κεντούνε καθόλου. Όχι, εμείς κάνουμε απάνω, απάνω την τεχνική. Θα σας μετά, θα σας δείξω μετά έτοιμα, γιατί εδώ δεν φαίνεται, φαίνεται το σχέδιο από την ανάποδη. Μετά θα σας δείξω, θα σηκωθώ. So she is showing the process and then she will show the result that she has already prepared. Αυτό το μετάξι είναι ακατέργαστο βέβαια. This is unprocessed. Είναι όπως από εκεί που είναι τα κουκούλια πάνω στο τραπέζι, έχει βγει και είναι έτσι, χωρίς να έχει ψηθεί, χωρίς τίποτα. It's directly, the raw material is this and they do not process it, they use it directly from the cocoons. Είναι ακατέργαστο, χωρίς να έχει τίποτα, είναι φυσικό όπως βγαίνει από εκεί. Ρατή να κεράσω τον κόσμο. Ναι, βέβαια. Βάλτε ρατσί να ζεσταθείτε. Στο πλαστικά. And does anybody know how much silk you can get from one cocoon? Ναι, πόσο... Rolling it, reeling it off.
Θεία, πόσο λέει μετάξυ βγάζεις από το κάθε κουκούλι? Το κάθε κουκούλι είναι περίπου 3.000 μέτρα. 3.000 μέτρες. Really? Yes. Ναι, αλλά για να κάνεις 3.000 μέτρα... No, you can unreel 800 meters and the rest you can use, but it's 100-200 kilometers. Δηλαδή, αυτό είναι μία... Εκεί μπορείτε να κάνετε έτσι, είναι μία τρίχα. A single cocoon can have about 3,000 meters of string, but the string does not... They do it with six cocoons normally together. It's our speciality. And the known patterns are the most popular grid in the decade of the 50s. You need a lot of patience to pick the individual threads. And be precise. Yes, εγώ τώρα δεν νομίζω ότι εδώ πάνω θέτε. Η τεχνική είναι αυτή. Μπορώ να σας δείξω τώρα κομμάτια έτοιμα. Εντάξει. Θέλετε να συνεχίσω, σας αφήσω. Do you have you seen the technique so you see the result? Yes. Τι θέλουμε. Ναι, εντάξει. Να σας δείξω έτοιμα κομμάτια. The result is in the bottle. Please have this these are for the call. You have been warned yesterday. Oh, thank you. Yeah, αυτό τώρα είναι έτσι. They're too busy. Κάτω. Ως αυτό. Ελάτε να το πάρετε από εδώ. Yeah, it's more like cotton. But can't do it like that. Είναι, φαίνεται από εδώ και βγαίνει αυτό. This is flowers, the pattern. Αυτό θεία πόσο παλιό είναι το σχέδιο, σαν σχέδιο, ας πούμε. Αυτά είναι πάρα πολύ παλιά. Δηλαδή τα έχουμε από προγιαγιάδες, από... The patterns are very old. They are from their great grandmothers. They recollect so. Και περισσότερο αυτό είναι εδώ στην περιοχή το συγκεκριμένο σχέδιο. Το σχέδιο. Ναι, ναι, αυτά τα πολύχρωμα είναι... And these are local patterns in the winter area of Psilorite. I suppose it depends on whether they're little cocoons, so probably they're harder. Πολύ ωραίο, πολύ όμορφο. Μπράβο. Very nice. How long does it take you to make? Πόσο καιρό παίρνει για να το κάνεις? Είναι ανάλογα το σχέδιο. Αυτό ας πούμε θα πάρει μια εβδομάδα, αυτό θα πάρει ένα μήνα. It depends the design. Ανάλογα τι κάνεις, τι φτιάχνεις. This is one month. Αυτό one μία... month work. Ναι. Αυτό νομίζω τα πανάπονα. Αυτό είναι μια εβδομάδα ή ένα μήνα. Αυτό είναι μια εβδομάδα. This one week and this one month. Yeah. I confused that. Υπάρχουν κι άλλα, άμα θέλετε να δείτε. Τις εβδομάδες μάρχει ο καλά, εντάξει. Είναι βαμπαντσέρα αυτά. Αυτό είναι κριτικό το σχέδιο. Είναι στον αργαλιό, όχι τριοπατήτηρο, με άλλη τεχνική. This is another technique. Αυτή είναι διαφορετική τεχνική. Και αυτή είναι διαφορετική τεχνική. Και αυτή. Μπορείτε να τον μεταφράσετε. Είναι διαφορετική. This is also a different technique. Three different techniques. In the same wooden machine. Αυτό είναι μεταξωτό. Γίνεται με τα πόδια. Αυτό είναι 100 χρονών. This is 100 years είναι old. Όλο μετάξι γίνεται με το πόδι. Το σχέδιο αυτό είναι με το πόδι. And the design is δηλαδή φαίνοντας εκεί, πατήστε τις παντητήρες και γίνεται με το πόδι. Not by hand, by foot.
Αυτό είναι με τάξη, ψημένο όμως. Δηλαδή το πλύνω με το πλύνω και γίνεται, έρχεται σε αυτή την κατάσταση. Λέγεται έτσι, ψημένο. Ακατέργαστο και αυτό το φαίνομαι. Ναι, αλλά όχι ψημένο, δεν εννοεί, εννοεί πολύ χρησιμοποιημένο. Όχι, όχι, ψημένο. Το ψήνω. Το ψήνουμε. Το ψήνουμε τρεις μέρες το ψήνω. Δηλαδή, άμα το ψήνουμε, το βάζουμε με άχυρα και σαπούνι σε τσικάλι με νερό και το βράζουμε για τρεις μέρες. Έτσι ψήνεται το μετάξι. Τώρα τα κάνουν στα εργοστάσια, τα επεξεργάζονται και τα ξεκάνουν. Ας πούμε, δεν μπορείς να πεις ότι είναι μετάξι άμα το δεις. Ενώ αυτό είναι με την τεχνική την παλιά, όπως... This is the old one technique. Τώρα σε κάτσουμε λίγο εδώ ακόμα και ξεκινάμε. Στο περαχώρο δηλαδή από πού θα πάμε. Ξαναπείτε το. Αυτό γίνεται με τα πόδια. Τώρα πια δεν γίνεται γιατί θέλει φάδι στη μόνη μάλινο που αυτές οι τεχνικές έχουν πια χαθεί. Και γίνεται το όλο σχέδιο στον τοίχο και μετά με τα πόδια, στη διάστρα. So it, το άμα θέλετε να λέτε κάτι θα μεταφράζουμε εμείς. Αυτά είναι. Θέλετε να πείτε τι κάνετε τώρα. Τι? Πείτε μας τι κάνετε τώρα. Τώρα θα αλλάξουμε τώρα χρώμα. It's changing the color of the string in order to create the pattern. Δουλεύετε και πουλούσατε τα αντικείμενα. Δεν ακούω καλά, παιδί. Δεν είναι το εργαστήριο που here is a laboratory of αργαλιός and also the shop of the clothes. Γιώργο, είπα κοντά έδω να μου λες τα λένε γιατί εγώ
Ρωτάει αν ήταν εδώ το, και το εργαστήριο σας από παλιά, λέει, και... Α, το εργαστήριο αυτό ήταν της μάνας μου. Αυτό πρέπει να είναι πάνω από 110 χρόνων. Το αργαλιός. Το αργαλιός, ναι. Μετά τώρα που μεγάλωσα εγώ και δεν έφυγε η μάνα, έμπηκα εγώ. Είναι τώρα, φαίνω 65-68 χρόνια φαίνω. Είμαι 84 χρονών τώρα και μπήκα 15 χρονών, 14 στο μεγαλό. Και κάνω αυτή τη δουλειά. Πού είναι η Ροξάνη. Σα προσέτωνε να δουν σχέδια, να δουν τι γίνεται. Παλιά τώρα. This machine is 104 years. Τα σχέδια τα άμαθα, δεν κοιτάζω τώρα, τα ξέρω όλα απ' έξω και δεν κοιτάζω. Αυτά τα σχέδια που κάνω, τα ξέρω όλα απ' έξω και δεν κοιτάζω. How does she make the pattern with little shuttles? Δεν έχει, αν έχεις silk. Yeah, it's a, how does she make the pattern? Because she can't put one big shuttle. By memory. Yes, but she needs to change the colours halfway through. Does she make it with little shuttles? Πώς αλλάζει τα χρώματα. Ναι, ναι. Με τις σάιτες, ναι. Εδώ έχω το κόκκινο. Εδώ έχω το καφέ. Oh, yeah, she εδώ has έχω το μπλε. Εδώ. Yeah. Και τα... Ναι. Αλλά you know, όταν δεν έχω τις σάιτες, βάζω και αυτό. If she doesn't have the tool, she can use directly the material to... Yeah. It's called a spindle? Or a shuttle. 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 Καθυστέρηση θέλει. Όχι, patience. Τώρα όμως θα κάνουμε τσέντιμα. Θα δούμε αυτός. This is going to show the stitching process. Factors in our economy in this village was this. This was one make a new economic structure after 50, of the decade of 50. Mm. But now it's model and this one kind of social of structure. Her fingers are very quick. Λέει η κυρία που πλέκει, είναι πλέκει με κάτι στη Γερμανία και λέει ότι είστε γρήγοροι. Γρήγοροι είμαι. Εσυνήθω παιδί μου τώρα τόσα χρόνια. She says that she has been doing so many years. Ροξάνη, έδωσε μια ρόδα, πάει. Να το σε δείξω ή τα κάνω τώρα.
is the result. Τώρα φτιάχνω αυτό. Εγγύησε αυτό, τώρα κάνω αυτό. I'll make this. This pattern. Years ago, an important majority of women make clothes. Now only three. I know how to read, but with you. So we're gonna visit the museum. Όχι, το θα φτιάξω και με τη σαΐτα. Ναι. Ότι δέχονται. Τις λευκοθέας θα μου αφήσει και θα σας το στείλω εγώ. Αν θέλει κάποιος να δει, να δει και εγώ και προχωράμε να δει και στο Ναι. Κυρία Ερμιόνη, να υπογράψεις ότι δέχεσαι να σε, επειδή σε φωτογραφείς, αν σε βιντεοσκοπείς. Θέλει να έχουν σιγουριά. Ναι, πρέπει να είμαστε οκ. Οπότε, εδώ, δώστε τη σένα. Αφού είναι υπεύθυνο το χωριό, εγώ δεν έχω καμιά αντίρρηση. Ερμιόνη Καλομήρια, το γράφω εγώ. Ανάλογα, παιδί μου, όσα έχουμε περάσει, δόξα τω Θεώ. Μέχρι ποια τάξη πήγατε? Τρίτη. Τρίτη δημοτικού? Τότε ήταν. Πανεπιστήμιο. Ωπα, Παναγία. Πήγα μέχρι τρίτη δημοτικού. Πάντως κάνετε τώρα, πάρα πολύ ωραία γράμματα. Τώρα πάνε και πού δεν πάνε. Δεν πάτε, μάλλον δεν πάτε. Ναι. Κάθε εποχή, παιδί μου, έχει τα δικά της. Δεν μπορούμε να ζούμε μια συνέχεια. Είστε. Εδώ βλέπω ότι γυρίζει ο κόσμος εδώ. Έχουν πολύ ενδιαφέρον την παράδοση. Ναι. Η περαστική. Ειδικά να είναι έτσι από νησί, να είναι από επαρχία, τα θέλουν να το ξαναδούνε. Βέβαια. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ερμιόνη. Δεν ακούω. Λοιπόν. Καληνύχτα, λέει. Σε ευχαριστώ πολύ, λέει. Να είναι καλά.